Στο κάθε σχέδιο που συζητάμε θα βλέπουμε ποιο είναι καλύτερο από το άλλο και γιατί. Δεν με νοιάζει ποιος έχει κάνει ποιο σας σχέδιο, εδώ πέρα σχολιάζουμε μόνο τα σχέδια. Θέλω να τα βλέπετε μαζί για να καταλάβετε ποιο είναι το καλύτερο και γιατί. Αυτό μου αρέσει πολύ, απλά δεν φαίνεται πολύ το dot work, οπότε γι' αυτό δεν θα το πω. Αλλά μου αρέσει πολύ τα κοντράστα που έχει κάνει. Αντικειμενικά θα πω σίγουρα αυτό γιατί είναι ξεκάθαρο το dot. Αυτό μου αρέσει πολύ. Γιατί? Έχει κοντράστα, έχει ωραίο dot. Ποια δύο έχουν τις καλύτερες τελείες τεχνικά από αυτά που είπαμε? Στα άλλα γιατί δεν σου κάνουν τελείες? Μου φαίνεται πολύ καθαρές εκεί. Άρα μήπως αυτές τις τελείες είναι πιο σωστές? Πρώτα θα έβαζα αυτό στις τελείες, σίγουρα. Λοιπόν, το πρόβλημα με αυτό το σχέδιο ποιο είναι? Ότι αυτό έχει χρησιμοποιήσει όλο την ίδια τελεία και ο τρόπος της τεχνοτροπίας που έχει βγάλει την τελεία δεν βγάζει τους όγκους. Overall αυτά είναι τα καλύτερα. Χρησιμοποιήσει την ανοιχτή τελεία για να υποδηλώσει το γύρισμα και εδώ πέρα στα σκούρα έχουμε καθαρό σκούρο. Το μόνο που τους λείπει είναι λίγο το contrast του μαύρου.